Σας καλωσορίζω στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Την προηγούμενη εβδομάδα ασχοληθήκαμε σαν τελευταίο αντικείμενο της ενότητας 3 με την περίπτωση της κατάτμισης ή τμηματοποίησης, όπως θέλετε μεταφράσετε την έννοια του segmentation. Συνεχίζω από αυτό το σημείο να κάνουμε κάποιες ασκήσεις εφαρμογής για να καταλάβουμε λίγο καλύτερα πώς ορίζονται τα όρια των τμήματων και πώς από μία διεύθυνση ενός segment και ένα offset, μία μετατόπιση μέσα στο segment, μπορεί να προκύψει μία φυσική διεύθυνση. Τι είναι τα segments καταρχάς? Τα segments είναι τμήματα της μνήμης, στα οποία αποδίδονται κάποιες ιδιότητες και κάποιοι περιορισμοί. Για παράδειγμα, όταν λέμε ότι ένα segment είναι code segment, αυτό σημαίνει ότι αποθηκεύει κώδικα, προγράμματα λοιπόν μέσα. Ένα τέτοιο code segment, τι θα θέλαμε να κάνουμε με αυτό? Θα θέλαμε να εκτελέσουμε τις εντολές του, θα θέλαμε να διαβάσουμε τις εντολές του, αλλά δεν θα έχει νόημα να γράψουμε και να σβήσουμε τις εντολές του. Αντίθετα, ένα segment που είναι stack segment για παράδειγμα ή data segment, δηλαδή αποθηκεύει είτε δεδομένα στην δεύτερη περίπτωση, είτε δεδομένα πάλι αλλά με τρόπο προσπέλασης last in first out, που είναι η στίβα, τότε τα δικαιώματα που έχεις σε αυτά που αποθηκεύονται μέσα στο segment το συγκεκριμένο είναι το να γράψεις και να διαβάσεις, αλλά όχι να εκτελέσεις, γιατί δεν είναι κώδικα σε αυτά που αποθηκεύει το stack segment ή το code segment. Σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά ότι, για παράδειγμα, στους επεξεργαστές της Intel υπάρχουν ξεχωριστοί καταχωρητές μέσα σε έναν επεξεργαστή που καθορίζουν το που αρχίζει ένα segment και λέγονται segment registers. Για παράδειγμα, υπάρχει ο CS, ο DS, ο SS, που σημαίνουν τα αρχικά αυτά code segment, data segment, stack segment, και μάλιστα αυτοί είναι 16-bit μετρητές σε λίγο παλιότερους επεξεργαστές, ενώ οι υπόλοιποι είναι 32-bit. Έχεις λοιπόν δύο καταχωρητές, εδώ θα τους πω συμβολικά, τον έναν segment register και τον άλλον offset register. Αν θέλαμε να οπτικοποιήσουμε λίγο το πώς συνδυάζονται αυτοί οι καταχωρητές για να προσπελάσω ένα segment, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο segment register δείχνει στην αρχή ενός segment. Segments μπορεί να έχουμε πολλά. Ο segment λοιπόν καταχωρητής δείχνει κατά κάποιο τρόπο στην αρχή του που αρχίζει το segment, ενώ offset δείχνει ποια μετατόπιση θέλουμε να προσπελάσουμε μέσα στο segment. Αυτοί οι δύο καταχωρητές, σε πολλά συστήματα όπως τους προσωπικούς σας υπολογιστές, όταν το σύστημα θέλει να σας πει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στην τάδε θέση μνήμης, κάτι που γινόταν παλιότερα με υπολογιστές και Windows προηγούμενης γενιάς, αρκετά προηγούμενης γενιάς, όπου όταν υπήρχε κάποιο σφάλμα είχαμε τα λεγόμενα blue screens, που έδειχνε ότι έχει συμβεί κάποιο σοβαρό λάθος. Και μέσα στα blue screens συχνά ένα μήνυμα που εμφανιζόταν ήταν το segmentation fault. Τι καταλαβαίνουμε? Ότι κάποιο σφάλμα σχετικά με την προσπέλαση των segments αφορούσε κάτι τέτοιο. Και για να μας πει το σύστημα ότι η συγκεκριμένη διεύθυνση που συνάντησα πρόβλημα είναι αυτή, δεν μας έδινε ένα μονοκόμματο νούμερο, αλλά μας έδινε ένα νούμερο της μορφής segment άνω κάτω τελεία offset. Δηλαδή, χώριζε την ταυτότητα του segment με την μετατόπιση μέσα στο segment και στα δίνε ξεχωριστά, χωρισμένα με μία άνω κάτω τελεία αυτά τα δύο νούμερα. Αυτό που θα κάνω πριν πάμε στην τέταρτη ενότητα σήμερα είναι απλά να δούμε μερικά παραδείγματα ανάλογα με το μέγεθος του segment register, το μέγεθος του offset register, καθώς και το πώς αυτοί συνδυάζονται για να φτιάξουν μία φυσική διεύθυνση, τι προβλήματα ή, εν πάση περιπτώσει, τι χαρακτηριστικά μπορούμε να αναγνωρίσουμε για να καταλάβουμε πώς γίνεται ακριβώς το segmentation. Πολύ παραστατικά θα ήθελα να σας πω ότι ας υποθέσουμε ότι η
τιμή που έχει το segment και το offset είναι 16δικοί αριθμοί, για να κάνουμε λίγο πιο μαζεμένη την περιγραφή και να μην χαθούμε μέσα σε πάρα πολλά μηδενικά και άσους αν βλέπαμε τις τιμές αυτές στο διαδικό σύστημα. Ας πούμε λοιπόν ότι ο segment register είναι των 16 bit και ο offset register των 32 bit. Μπορεί να φανταστείτε ότι ο segment register θα αποτελείται από 4 16δικά ψηφία. Θα τα κάνω σαν κουτάκια. Να τα 4 16δικά ψηφία που καθορίζουν ένα segment. Και το offset είναι 32 bit. Καταλαβαίνετε, αφού τα 16 θέλουν 4 16δικά ψηφία, τα 32 θέλουν 8 16δικά ψηφία. Το σύστημα με κάποιο τρόπο μου ορίζει πώς συνδυάζεται ο segment register με τον offset register, ώστε να δημιουργηθεί μια καινούρια τιμή. Συνήθως, η σχέση μεταξύ αυτών των δύο για να προκύψει μια φυσική διεύθυνση, ένα physical address, είναι ότι τον segment register τον ολισθαίνουμε αριστερά κατά ένα πλήθος θέσεων, ας πούμε για παράδειγμα το βάλω νι, τη γενική περίπτωση, αυτό εδώ. Και ό,τι προκύψει το κάνουμε OR με την τιμή του offset register. Αυτό βέβαια είναι λίγο σχετικό. Είναι ένα παράδειγμα του πώς χειριζόταν η Intel παλιότερα στους δικούς της επεξεργαστές το segmentation. Δεν αποκλείεται μια άλλη εταιρεία να ορίζει έναν άλλο τρόπο συνδυασμού του πώς αρχίζει το segment και πώς η μετατόπιση για να φτιάξουμε φυσική διεύθυνση. Ας υποθέσω λοιπόν επίσης εδώ ότι το νι στη συγκεκριμένη περίπτωση, αυτό το παράδειγμα που πάω να σας δώσω, είναι 16 bit. Δηλαδή, σπρώχνει αυτή την τιμή του segment 16 θέσεις δεξιά. Τι σημαίνει 16, αριστερά, συγγνώμη, αυτό το σύμβολο είναι ολίσθηση αριστερά κατά τόσες θέσεις. Έτσι. Τι σημαίνει 16 θέσεις αριστερά? Σημαίνει 16 μηδενικά, που τα 16 μηδενικά εδώ που θα μπαιναν στο τέλος του segment είναι άλλα 4 16δικά ψηφία. Ας τα γράψω μηδενικά, επειδή ξέρω ότι είναι ούτως ή άλλως μηδέν. Όταν κάνω αριστερή ολίσθηση, αυτά που συμπληρώνουν την τιμή που ολισθαίνω είναι μηδενικά ούτως ή άλλως. Η δε τιμή του offset που είναι 30 διάμπητη παριστάνεται από 8 16δικά ψηφία. Και αυτό που γίνεται είναι ότι η τελική τιμή της φυσικής διεύθυνσης θα είναι ό,τι προκύψει από την πράξη OR που κάνουν αυτά τα δύο μεταξύ τους. Εδώ συνδέονται με μια OR πράξη. Αυτά. Θα δώσω παραδείγματα τώρα για να καταλάβετε λίγο πώς μπορούμε να πάμε μπροστά όταν ξέρουμε τις δύο τιμές και να βγάλουμε μια φυσική διεύθυνση. Πώς μπορούμε, αν ξέρουμε μια φυσική διεύθυνση και ξέρουμε μία από τις δύο αρχικές τιμές, ή το segment ή το offset, να πάρουμε την άλλη και να κάνουμε λίγο διαφορετικές διαστάσεις για να συνηθίσουμε λίγο τα offset. Προσέξτε παιδιά, αυτές οι ασκήσεις δεν υπάρχουν στις σημειώσεις, ούτε στις διαφάνειες. Θα βρείτε απλά τον ορισμό του segment με μία πολύ συγκεκριμένη διεύθυνση από έναν επεξεργαστή. Η γενίκευση αυτών εδώ την κάνουμε εδώ και φροντίστε να την σημειώσετε και να ρωτήσετε ότι δεν καταλαβαίνετε σχετικά με αυτά εδώ. Για παρακολουθήστε λοιπόν κάποια παραδείγματα που έχω ετοιμάσει πολύ απλά. Ας υποθέσω λοιπόν ότι δίνω με βάση αυτό το σχήμα που σας έχω ζωγραφίσει δύο τιμές. Έστω ότι ξέρω ότι το segment, η τιμή του segment είναι 1 F00, να τα 4 16δικά ψηφία του segment. Αυτά τα 4 κουτάκια είναι αυτή η τιμή που έδωσα και έστω ότι το offset έχει την τιμή 2 δηλαδή. Μάλλον δεν είναι 2, αυτό αν το κάραψω και αυτό στο 16δικό, ας πούμε ότι είναι, ας τα αφήσω έτσι, 16δικού τιμή, είναι το 16. Και η ερώτηση είναι, υπολογίστε εφόσον γνωρίζετε ότι το segment και το offset
συνδυάζονται με αυτήν εδώ τη σχέση για να προκύψει μια φυσική διεύθυνση. Ποια είναι η φυσική διεύθυνση που θέλω? Πολύ απλά αυτό που έχει να κάνει κάποιος είναι να ολιστήσει το 1F00 κατά 16 θέσεις αριστερά. 16 διαδικές θέσεις αριστερά σημαίνει να βάλω 4 δεκαεξαδικά ψηφία δεξιά. Άρα το segment γίνεται 1F00 και 4 μηδενικά, όπως τα έβαλα εδώ. Συν, όχι συν, or από κάτω, την τιμή 1, 0, 0, 0. Και όλα τα άλλα είναι 0 φυσικά μπροστά από εδώ. Τι θα προκύψει προφανώς? 1, 0, 0, 0, 0, F1. Άρα μπορεί κάποιος πολύ απλά να πει ότι συνδυάζοντας αυτές τις δύο τιμές, η φυσική διεύθυνση που αντιστοιχεί σε αυτή που καθορίζει το offset και το segment είναι αυτή εδώ. Η 1F ακολουθούμενη από 4 μηδενικά, έναν άσο και ένα μηδενικό στο τέλος. Αν ζητούσαμε από τον υπολογιστή να μας δείξει σαν γραμμική διεύθυνση αυτή τη φυσική διεύθυνση, θα μας έδειχνε αυτό εδώ το νούμερο. Όμως, σπανίως θα συναντούσατε υπολογιστή που να σας δίνει αυτό το νούμερο. Το πιο πιθανό, αν ήθελε να σας πει ότι κάτι συμβαίνει σε αυτή τη διεύθυνση, ήταν να σας έλεγε ότι το πρόβλημά μου είναι στη διεύθυνση 1,0,0, άνω κάτω τελεία 0,0,1. Και προσέξτε, αυτό είναι διαφορετικό από αυτό εδώ. Επειδή τα δύο νούμερα δεν είχαν επικάλυψη στα πρώτα ψηφία τους όταν πήγαινα να εφαρμόσω την πράξη OR για να βγει κάτι διαφορετικό εδώ μπροστά, φαίνεται σαν το 1F0 να το κόλλησα απλά στην ουρά του με το 0,0,1,0. Δεν είναι όμως πάντα έτσι τα πράγματα, όπως θα δείτε. Θα κάνω παρακάτω και άλλα παραδείγματα που ο συμβολισμός θα δείτε ότι δεν συμφωνεί με το να πάρεις τις δύο τιμές και να τη βάλεις τη μία κοντά στην άλλη. Δεν θα βγαίνει το ίδιο πράγμα. Η ερώτηση του ότι, όχι ερώτηση, ας θεωρήσουμε κάτι διαφορετικό. Έστω ότι στο σύστημά μας θέλουμε να καθορίσουμε το μέγεθος αυτών των segments, σε αυτό που σας όρισα εδώ. Και το οποίο ας πούμε ότι είναι 16K, 16 kilobyte το μέγεθος. 16 kilobyte για να διευθυνσιοδοτηθούν, και να μην πω kilobyte, γιατί ούτως ή άλλως οι θέσεις μπορεί να μην είναι του ενός byte η καθεμία. Θα πω σκέτο 16K θέσεις ότι θέλω να έχει μέσα το ένα segment. Τώρα, αν η κάθε θέση έχει 1 byte ή έχει 4 byte ή έχει 16 bit ή 32 bit τιμή, αυτό είναι ανάλογα με το σύστημα. Αλλά πάντως έχει 16K θέσεις. 16K θέσεις σημαίνει ότι χρειάζομαι, 16K, όχι, λάθος, όχι 16K, 64K ας υποθέσουμε ότι είναι κάθε segment. 64K κάθε segment. Για να διευθυνσιοδοτήσω 64K χρειάζομαι 16 bit. Γιατί? Γιατί το 2 στην 16η μου κάνει 65.536 που είναι τα 64K. Αυτό εδώ, 64 επί 1024, μου κάνει 65.536 ακριβώς. Και είναι 16 τα bit που χρειάζομαι για να διαλέξω μία από τις 64K θέσεις. 16 bit λοιπόν. Και έρχομαι και λέω, διαφορετικό ερώτημα, β ερώτημα σε αυτό που έκανα πριν. Εάν γνωρίζω ότι η τιμή του segment είναι αυτή εδώ, το 1F00, από ποια μέχρι ποια φυσική γραμμική διεύθυνση υπάρχει σε αυτό το segment? Ποιες διευθύνσεις υπάρχουν σε αυτό το segment? Αυτό που θα πείτε είναι το εξής. Ολισθαίνω το segment κατά 16 θέσεις όπως κάναμε και πριν για να πάρω το 1F00 και 4 μηδενικά από πίσω. Από εκεί και πέρα, το offset που θα μπορούσα να βάλω, τι τιμές θα μπορούσε να έχει? Η μικρότερη τιμή που θα μπορούσε να έχει το offset θα μπορούσε να είναι από 0 μέχρι να είναι όλα F. 16 bit είναι 4 δεκαεξαδικά ψηφία, άρα ή όλα θα είναι 0 ή όλα θα είναι 1. Οπότε θα έχω την περίπτωση των F. Παίρνω λοιπόν αυτές τις δύο ακραίες τιμές και τις κάνω OR με την πράξη αυτή εδώ για να δω
τι προκύπτει. Και οι δύο τιμές που θα προκύψουν θα είναι τα όρια των φυσικών διευθύνσεων. Η μία περίπτωση να βάλω 0, καταλαβαίνετε ότι δεν θα αλλάξει τίποτα, άρα η πραγματική γραμμική πρώτη διεύθυνση αυτού του segment θα ήταν το 1F000000 και η τελική θα ήταν αυτή που θα είχα το μεγαλύτερο offset μέσα στο segment, οπότε θα είχα αυτή είναι εδώ. Η απάντηση λοιπόν θα μπορούσε να είναι ότι για το συγκεκριμένο segment που έχει 64K, η πρώτη διεύθυνσή του είναι το 1F00 και 4 μηδενικά και η τελική το 1F00 4 φορές το F. Τα όρια του segment, έτσι. Το πρώτο και το τελευταία, η πρώτη και η τελευταία διεύθυνση. Σε αυτό εδώ το σύστημα, ας κάνω δύο ακόμα παραλλαγές. Ας υποθέσω ότι σας δίνω την τιμή του segment και έστω ότι ακόμα γνωρίζετε και την τιμή την τελική της φυσικής διεύθυνσης. Έστω λοιπόν ότι η φυσική διεύθυνση, physical address, είναι η τιμή. Αυτή εδώ. Για παρακολουθήστε. Εδώ πέρα τώρα έχουμε ένα νούμερο 16δικό, 32 bit που δεν μοιάζει καθόλου με το 1F00. Και το ερώτημα είναι πώς γνωρίζοντας ότι το segment είναι το 1F00 και η φυσική διεύθυνση είναι αυτή εδώ, υπολογίζουμε το offset. Ποιο είναι το offset που έγινε όλη αυτή η πράξη για να προκύψει η συγκεκριμένη διεύθυνση? Η απάντηση είναι απλή. Απλή, αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι θα είναι εύκολο να την, να την υπολογίσουμε. Για να κάνω λίγο πιο εύκολο το πρόβλημα, θα πω ότι δεν κάνω OR την πράξη εδώ, αλλά ας πούμε ότι είναι πρόσθεση κανονική. Εάν ήταν πρόσθεση κανονική αυτό που θέλαμε να κάνουμε, τότε πολύ απλά μπορεί να φανταστείτε ότι από αυτή την τιμή που προέκυψε μετά την πρόσθεση, πρέπει να αφαιρέσω όλο το πρώτο κομμάτι που το ξέρω. Το segment αριστερή ολίσθηση κατά 16 θέσεις είναι το 1F00 και 4 μηδενικά από πίσω. Αν λοιπόν αφαιρέσω αυτό το πράγμα, μένει το offset. Αρκεί βέβαια να θυμάμαι και λίγο αφαίρεση 16αδικών αριθμών. Έτσι, είναι απαραίτητο αυτό, δεν μπορώ να το αποφύγω. 1F00 λοιπόν και αφαιρώ. Το 0 από το 0, 0, ομοίως, το 0 από το F, F, το 0 από το 0, 0, το 0 από το 0, 0, το F από το 3. Το F στο 3 δεν χωράει, το F είναι το 15. Αν δανειστώ έναν άσο μπροστά από το 3, το 13 του 10 εξαδικού είναι 16 συν 3 είναι 19. Άρα, για να κάνω τις πράξεις με το μυαλό μου, πρέπει να πω 13 του 10 εξαδικού ή 19 του δεκαδικού πλην 15, μου κάνει 4. 4 και 1 το δανεικό. 1 το δανεικό και 1, 2, από 2, 0. Να λοιπόν, παιδιά, ποια είναι η τιμή του offset που πρέπει να προσθεθεί στο 1F00 ώστε να πάρω αυτήν εδώ τη φυσική διεύθυνση. Ας υποθέσουμε τώρα κάποιες διαφορετικές διαστάσεις, δηλαδή ότι ο segment register και ο offset δεν είναι των 16 bit και 32 bit, αλλά έχουν μια πιο περίεργη λίγο επικάλυψη. Ή μάλλον ας κάνω ακόμα ένα παράδειγμα πριν φύγω από αυτό, όπου αναζητούμε το segment, έστω ότι ξέρουμε το offset, ξέρουμε τη φυσική διεύθυνση και ψάχναμε να βρούμε το segment. Για να κάνουμε ακόμα μία τέτοια πριν σβήσω από εδώ. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι η physical address που την ξέρουμε είναι, για το συγκεκριμένο παράδειγμα, η ίδια πάλι που έβαλα πριν, 2300F0000. Και έστω ότι το offset αυτή τη φορά, ότι αυτό γνωρίζω, ότι το offset είναι η 16αδική διεύθυνση
Βάζω μία αρκετά περίεργη για να θυμηθούμε λίγο και πράξεις με δεκαεξαδικούς αριθμούς. Τι θα κάνουμε? Γνωρίζω το physical address, γνωρίζω το offset, άρα από το physical address θα αφαιρέσω το offset, αλλά ό,τι μείνει θα ξέρω ότι πρέπει μετά να το ολιστήσω κατά κάποιες θέσεις δεξιά για να βγει αυτό που ψάχνω. Για να δούμε, γιατί εδώ τα πράγματα, παιδιά, δεν είναι βέβαιο ότι θα βγει με τα τυχαία νούμερα που έβγαλα κάτι λογικό. Πρέπει να δούμε ακριβώς τι βγαίνει. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε 0 από 0, 0. B από 0 είναι 11 από 16. Αφού έχω δανειστεί 1 φυσικά, γιατί το B δεν χωράει στο 0, δανείζω με 1 και το 1-0 που είναι το 16 του δεκαεξαδικού, πλην το 11 που είναι το B στο δεκαεξαδικό, μου κάνει 5. 5 και 1 το δανεικό. 1 και 0, 1. Από 0 δεν χωράει, άρα παίρνω κι άλλο άσο δανεικό. Άρα 1 από 16 που θα σχηματιστεί έχω 15, που το 15 είναι F. Και 1 το δανεικό πάλι. Το 1 συν το α που είναι το 10 μου κάνει 11, άρα 11 από 15 μου κάνει 4 και τώρα δεν έχω δανεικό και προχωράω. 0 από 0, 0, 5 από 16 πάλι, να μην τα λέω αναλυτικά, 5 από 16 μένει 11, άρα B και 1 το δανεικό. 1 το δανεικό και 8, 9 από το 3 δεν χωράει, αν βάλω και άσο μπροστά το 13 γίνεται 18, 13 στο δεκαεξαδικό, 19 στο, σωστά, 3 και 16, 19. Λοιπόν, 9 από 19, τι μένει? Α, πολύ σωστά Τζένι. Λοιπόν, και 1 το δανεικό. 1 το δανεικό από 2 μένει 1. Να λοιπόν τι έμεινε για το segment. Αλλά, μπορεί να ήταν παγίδα αυτό που σας ρώτησα. Και αν έρθει η ώρα να απαντήσετε ποια είναι η διεύθυνση του segment με τα δεδομένα που έχετε εκεί, δεν θα πείτε αυτή είναι η τιμή του segment. Θα πείτε ότι αυτή εδώ την τιμή, αυτή εδώ η τιμή έχει προκύψει με ολίσθηση της πραγματικής τιμής του segment κατά 16 θέσεις. Αν όμως εγώ ολιστήσω δεξιά αυτήν εδώ την τιμή, θα χάσω το 4F50. Θα φύγουν. Αυτό που θα μείνει θα είναι το 1AB0. Όμως αν το χάσω, δεν ισχύει το αντίστροφο. Δηλαδή δεν θα μπορούσα να είχα το 1AB0, να το ολιστήσω 16 θέσεις αριστερά, να του προσθέσω το offset που το θεώρησα γνωστό και να βγει αυτή η διεύθυνση. Δεν θα μπορούσε να προκύψει κάτι τέτοιο, γιατί έχασα αυτά τα ψηφία. Άρα η απάντηση είναι ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν μπορεί να έχεις δηλαδή για αυτές τις διαστάσεις του segment, 16-bit segment και 32-bit offset όπως τα όρισα εδώ, να έχεις αυτή την τιμή του physical address και αυτή την τιμή του offset. Είναι ασύμβατα αυτά. Δεν μπορεί να προκύψει από κάποιο συνδυασμό αυτό το πράγμα. Για να το τροποποιήσω ελαφρώς ώστε να μπορεί να προκύψει. Το τροποποιώ λοιπόν ελαφρώς. Και τώρα θα προκύψει κάτι που μπορεί να γίνει. Ξανακάνω πάλι την αφαίρεση. 0 από 0, 0, 0 από 0, 0, 0, 0, 0 από 0, 0 και όλα τα άλλα τα ίδια. Τώρα μπορώ να πω ότι αυτό εδώ προέκυψε από το 1AB0 ολιστημένο αριστερά κατά 16 θέσεις, γιατί η ολίσθηση αριστερά αναγκαστικά έπρεπε να βγάζει μηδενικά στις θέσεις που μπήκαν. Δεν μπορούσε να είναι κάτι άλλο. Έτσι λοιπόν αυτό εδώ, ναι, ισχύει. Και αυτή είναι η διεύθυνση που θα απαντούσε κάποιος, δηλαδή όχι ολόκληρη, αυτή εδώ, ότι ήταν η τιμή του segment. Και για να δούμε πώς το σύστημα θα μου έβγαζε μια τέτοια τιμή αν δεν μου την έδειχνε με γραμμικοποιημένο τρόπο σαν μια γραμμική linear διεύθυνση μονοκόμματη και μου έλεγε ξεχωριστά το segment και ξεχωριστά το offset. Θα μου την έλεγε λοιπόν 1AB0 άνω κάτω τελεία και το offset 0,850 F0,0. Αυτή λοιπόν εδώ η διεύθυνση ισούται με αυτήν εδώ.
Αυτή είναι η γραμμική μορφή της, που έχει ένα νούμερο μόνο δηλαδή, και αυτή είναι η σπασμένη διεύθυνση στο κομμάτι του segment και στο κομμάτι του offset που συνδυάστηκαν για να προκύψει αυτή εδώ η τιμή. Ένα παράδειγμα ακόμα, με άλλες διαστάσεις τώρα, κάναμε ήδη με αυτές τις διαστάσεις 16 bit και 32 bit, που να έχει κάποια καλύτερη επικάλυψη και κάποια πιο ευέλικτη μορφή από αυτό που κάναμε. Σβήνω από αυτή την πλευρά αυτά τα νούμερα. Αφήνω αυτό λίγο αν θέλετε να γράψετε κάτι. Και ας δούμε ένα τελευταίο παράδειγμα, όπου υποθέτουμε ότι το offset είναι 24 bit και το segment ας υποθέσουμε ότι είναι 8 bit. Συγγνώμη, όχι 24, αλλά ας κάνω μικρές διαστάσεις, δεν υπάρχει λόγος να φύγουμε πολύ έξω. Ας πούμε λοιπόν ότι το offset είναι 12 bit μόνο και το segment 8 bit. Και η φυσική διεύθυνση προκύπτει. Αν πάρω το segment και το ολιστήσω κατά 16 θέσεις, μάλλον κατά 8 θέσεις ας το ολιστήσω, και μετά του προσθέσω σε ό,τι προκύψει την τιμή του offset. Για να δούμε τι θα βγει σε μια τέτοια περίπτωση. Κάνω σχηματικά τα ψηφία που αποτελείται το κάθε τμήμα. Το offset, για να μάλλον ξεκινήσω από το segment που είναι πιο εύκολο. 8 bit είναι 2 δεκαεξαδικά ψηφία. Άρα το segment είναι 2 δεκαεξαδικά ψηφία. Τα οποία όμως ολισθαίνουν κατά 8 θέσεις, που σημαίνει ότι βάζω άλλα 2 μηδενικά εδώ πέρα δίπλα, και προσθέτω από κάτω την τιμή του offset που είναι 12 bit, που 12 bit σημαίνει 3 κουτάκια, 3 δεκαεξαδικά ψηφία. Άρα η πράξη που γίνεται είναι η τιμή του segment όπως τη βλέπετε ολισθημένη, συν από κάτω τα 3 δεκαεξαδικά ψηφία της τιμής του offset. Το πρώτο ερώτημα, παιδιά, που μπορώ να κάνω εδώ για να διαφοροποιήσω λίγο την κατάσταση από αυτά που είπαμε πριν, είναι εφόσον το offset θεωρείς ότι έχει 3 δεκαεξαδικά ψηφία ή 12 bit αν θέλετε στο διαδικό, πόσο είναι το πρώτο μέγεθος που μπορεί να έχει ένα τέτοιο offset? Η απάντηση είναι 2 στην 12η. Και 2 στη 12η μου κάνει, 2 στη 10η μου κάνει 1024, 2 στην 11η μου κάνει 2048, 2 στη 12η μου κάνει 4096. Επομένως, η διάσταση του offset μπορεί να είναι 4K. Το 4096 είναι 4K. 4K λοιπόν. Β ερώτηση για να διαφοροποιήσω το πρόβλημα από αυτά που κάναμε πριν. Β ερώτηση. Διαφορετικά offsets ή μάλλον όχι, μία φυσική διεύθυνση σε πόσα διαφορετικά segments μπορεί να ανήκει? Εδώ, παιδιά, χρειάζεται λίγο σκέψη στο να μπορούμε να καταλάβουμε την επικάλυψη που έχουν αυτά τα νούμερα για να προκύψει η φυσική διεύθυνση. Η επικάλυψη, όπως βλέπετε, είναι αυτό εδώ το κουτάκι μόνο. Αυτό εδώ θα βγάλει ένα νούμερο. Από αυτό το νούμερο και πώς μπορεί αυτό το νούμερο να προκύψει σαν συνδυασμός αθροίσματος δύο άλλων αριθμών, είναι ο καθορισμός του πόσα segments μπορώ να έχω. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι εδώ πέρα μας δίνεται μία φυσική διεύθυνση. Ας γράψω την τιμή της. Αυτή εδώ, μία physical address. Μπορεί να καταλάβετε ότι αυτό εδώ, μάλιστα εδώ θα το κάνω λίγο διαφορετικά. Θα γυρίσω πάλι στην περίπτωση του OR, της OR πράξης και όχι συν.
Γιατί είναι πιο εύκολο να κάνω τις πράξεις όχι για κανέναν άλλο λόγο. Απλά αν ήταν συν, μπορεί το ένα να έχει προκύψει από το κρατούμενο της πρόσθεσης αυτών των δύο και δεν θέλω να υπολογίσω σε τέτοιο επίπεδο πολυπλοκότητας το όλο σύστημα. Προτιμώ κάθε ένα από τα ζεύγη που γίνεται πράξη μεταξύ τους να είναι ανεξάρτητα και να μην έχουμε κρατούμενα στη μέση. Έστω λοιπόν ότι με πράξη OR γίνεται ο υπολογισμός της φυσικής διεύθυνσης. Τότε, προφανώς, το 1 σε ποιο από τα δύο νούμερα ανήκε, στο segment ή στο offset? Στο segment. Δεν υπάρχει στο offset κάτι. Το offset θα ήταν το αντίστοιχο ψηφίο του 0. Τα δύο τελευταία, το 5 και το α, σε ποιο ανήκε, στο offset ή στο segment? Στο offset. Άρα για το offset έχω, μάλλον για το segment ξέρω ότι είναι 1 και κάτι, για το offset ξέρω ότι είναι κάτι και 5α. Και αυτό που μένει τώρα για να δω πόσους συνδυασμούς θα μπορούσα να φτιάξω είναι πώς θα μπορούσαν να συνδυαστούν τιμές στα δύο κουτάκια ώστε να πάρω την τιμή 8. Οι συνδυασμοί δεν είναι ένας, παιδιά, είναι πολλοί, έτσι. Θα μπορούσε να είναι αυτό 0 και αυτό 8, θα μπορούσε να είναι αυτό 1 και αυτό 7, 2 και 6, 3 και 5, 4 και 4 και ανάποδα. Αυτό 5 και 4, 6 και 3, 7 και 2 και 1, 8 και 0. Και αν είχαμε αριθμούς, δεν ξέρω αν μπορεί να προκύψει, και αν και οι δύο αριθμοί, για παράδειγμα, ήταν αν ήταν αριθμοί που έβγαζαν το OR τους... όχι, δεν θα μπορούσε να είναι άλλος συνδυασμός. Πάντως, ας κρατήσουμε αυτούς τους συνδυασμούς εδώ πέρα. Δηλαδή, αν έχετε μια τέτοια περίπτωση, πρέπει να καθίσετε να απαριθμίσετε ποιους συνδυασμούς θα μπορούσαμε να έχουμε, ώστε να μπορεί να προκύψει αυτή η φυσική διεύθυνση. Και έτσι να τα διαχωρίσετε αυτά τα δύο πράγματα. Την τιμή του segment και την τιμή του offset. Εδώ ήδη μετρήσαμε η τιμή για το κάθε ψηφίο να είναι από 0 μέχρι 8. Επομένως μετρήσαμε 8 συνδυασμούς, 8 διαφορετικούς συνδυασμούς που μπορούσαν να φτιάξουν το 8. Και νομίζω ότι δεν υπάρχουν άλλοι, γιατί αν υπήρχε άσος και κάπου αλλού σε αυτούς τους συνδυασμούς, επειδή κάνουμε OR πράξη, δεν θα ήταν, μάλλον συγγνώμη, δεν έκανα OR, αυτό που έκανα ήταν πρόσθεση, έτσι. Άρα είναι ακόμα λιγότερη. Αυτό που έκανα ήταν πρόσθεση. Θα ίσχυαν οι 8 συνδυασμοί, αν εδώ συνδέαμε το offset με το segment με πρόσθεση. Με OR είναι ακόμα λιγότεροι συνδυασμοί. Το 8 γράφεται 1-0-0-0. Και ξέρουμε από την πράξη OR ότι για να προκύψει αυτό εδώ, πρέπει ή το ένα ψηφίο να είναι έτσι, το segment και το offset, ή το offset να είναι 1 και όλα τα υπόλοιπα 0. Αν ένα τουλάχιστον από τα υπόλοιπα bit του segment ή του offset ήταν 1, δεν θα μπορούσε να είναι 0 εδώ πέρα. Άρα αυτά οπωσδήποτε είναι 0. Και έχουμε 3 συνδυασμούς. Ή να είναι το segment 1, ή να είναι το offset το τέταρτο bit του 1, ή να είναι και τα δύο. Αυτοί οι συνδυασμοί δίνουν 3 περιπτώσεις που βγαίνει 1 εδώ πέρα και φτιάχνεται το 8. Άρα, για αυτό το παράδειγμα, κακώς έκανα πρόσθεση αυτά τα δύο νωρίτερα, η απάντηση είναι 3 συνδυασμοί μόνο. Οριστικά, 3 συνδυασμοί. Και κατά συνέπεια, για τους 3 αυτούς συνδυασμούς, ποια μπορεί να είναι η τιμή του segment και ποια του offset. Και με αυτό κλείνουμε και αυτό το παράδειγμα, νομίζω ότι κάναμε αρκετά. Η μία λοιπόν είναι, αν το segment είναι 1 και το offset 0, οπότε τότε στη θέση του segment έχουμε 1,8 και στη θέση του offset 0,5α. Οπότε η φυσική διεύθυνση που θα σας έδινε το σύστημα θα ήταν η 18 άνω κάτω τελεία 5α. Η δεύτερη περίπτωση θα ήταν να είναι το segment 0 και το πρώτο bit του offset 1. Οπότε τι θα είχαμε? Θα είχαμε για το segment 1,0 η τιμή
και για το offset 8,5α, άρα τότε θα είχαμε την φυσική διεύθυνση γραμμένη ξεχωριστά το segment και το offset ως 10 και 8,5α. Και η τρίτη περίπτωση να είναι και τα δύο ένα. Οπότε τότε έχουμε 18 για το segment και 8,5α που συνδυαζόμενα μου κάνουν τη διεύθυνση 18, 8,5α. Λοιπόν, παιδιά, προσέξτε, αυτό το πρόβλημα μπορεί να σας δοθεί και ανάστροφα. Δηλαδή, να οριστεί η φυσική διεύθυνση 1,8,5α με γραμμικό τρόπο, όχι ξεχωριστά segment και offset. Να σας δοθεί ότι το segment είναι 8 bit, το offset είναι 12 bit και η πράξη που εφαρμόζεται μεταξύ τους για να βρεθεί η φυσική διεύθυνση είναι αυτή εδώ. Εσείς, μάλλον όχι. Και να σας δίνονται αυτοί εδώ αυτές οι τρεις διευθύνσεις. Και να σας ρωτήσω, μπορούν αυτές οι τρεις διευθύνσεις να υπάρξουν για το συγκεκριμένο σύστημα segmentation? Και να πρέπει να επιβεβαιώσετε αν πράγματι κάνοντας shift 8 θέσεις στο 18 και μετά OR με το 5α, κάνοντας shift 8 θέσεις αριστερά το 10 και κάνοντας OR με το 8,5α, κάνοντας shift αριστερά το 18 και κάνοντας OR με το 8,5α, αν προκύπτει η ίδια φυσική διεύθυνση, αν συμφωνούν όλες με την ίδια φυσική διεύθυνση. Να κάνετε δηλαδή μία επαλήθευση ουσιαστικά. Επειδή μένουν 5 λεπτά μέχρι το διάλειμμα, ας μην ξεκινήσω από τώρα την επόμενη ενότητα. Ας κάνουμε ακόμα ένα παράδειγμα πάνω στο segmentation και μετά το διάλειμμα, ή αν θέλετε μπορούμε και απορίες. Πες. Θα μπορούσε, άμα είναι το offset να είναι 8 bit και το segment να είναι 12 bit, να είναι ανάστροφο δηλαδή? Ναι, ό,τι θέλουμε μπορεί να γίνεται. Μη σας φαίνεται περίεργο αν μερικές φορές ενώ κάποιος θα περίμενε ο καταχωρητής segment να έχει μεγαλύτερο μέγεθος από το offset, μπορεί να γίνει οποιοσδήποτε συνδυασμός, παιδιά. Μπορεί να γίνει οποιοσδήποτε συνδυασμός. Συνήθως το segment είναι πιο μικρό, αλλά επειδή το ολισθαίνουμε αριστερά, πιάνει τις πιο σημαντικές θέσεις της τελικής διεύθυνσης και τις καθορίζει αυτό, ο segment register. Ενώ το offset, παρότι μπορεί να είναι μεγάλο, πολλές φορές δεν χρησιμοποιούμε τις μεγάλες διευθύνσεις του και προσθέτουμε μόνο τις μικρές διευθύνσεις εκεί για να καθοριστούν τα λιγότερο σημαντικά διαδικά ψηφία της διεύθυνσης. Με το ίδιο σχήμα, μια τελευταία άσκηση πριν κάνουμε διάλειμμα, ας υποθέσουμε ότι μας δίνεται η τμηματοποιημένη διεύθυνση, segmented address, της μορφής και μας ζητείτε να υπολογίσουμε αυτή τη διεύθυνση, τη γραμμική. Είναι ευκολότερο αυτό που ζητάω τώρα, έτσι. Ξέρουμε αυτά τα δύο και ψάχνουμε αυτό εδώ. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε το 52 και το λησταίνουμε 4 θέσεις αριστερά, που σημαίνει του βάζουμε 2 μηδενικά στο τέλος, εφόσον μιλάμε για 16αδικό σύστημα. Προσθέτουμε, μάλλον κάνουμε OR από κάτω, αυτή τη τιμή. Και ψάχνουμε να δούμε τι βγαίνει. 0 OR 0 μου κάνει 0. 0 OR α μου κάνει α. Θα μου πείτε, τόσο γρήγορα δεν πρέπει. Το OR δεν είναι πρόσθεση. Πώς θα κάνεις τόσο κατευθείαν? Μερικές περιπτώσεις, παιδιά, είναι απλά. Όλα μηδενικά στο ένα όρισμα και όλα μηδενικά στο άλλο, η OR βγάζει 0 ούτως ή άλλως. Γιατί είναι η μοναδική περίπτωση που το OR βγαίνει 0. Αν και το ένα όρισμα της OR και το άλλο είναι 0, τότε είναι 0 και το αποτέλεσμα. Η OR όμως έχει και σαν ουδέτερο στοιχείο το 0. Και αυτό επεκτείνεται αν μιλάμε και για περισσότερα bit. Επομένως, μηδενικά OR με μη μηδενικές τιμές μας κάνουν τις μη μηδενικές τιμές. Επειδή ακριβώς το 0 είναι ουδέτερο στοιχείο. Εδώ τώρα χρειάζεται λίγο ανάλυση το 2 συν το 7. Γράφω το 2 στο διαδικό, γράφω και το F στο διαδικό και κάνω OR. Το F που έχει παντού άσους, τζάμπα το έκανα και αυτό. Παντού άσους, ο άσος είναι απορροφητικό στοιχείο στην πράξη OR. Άρα, αν έχεις F, ό,τι και να ήταν το άλλο εδώ, είναι F το αποτέλεσμα.
Και το τελευταίο είναι 5 or 0, 5. Επομένως, η διεύθυνση που προέκυψε από αυτό εδώ, από αυτόν τον συνδυασμό, είναι η 5f α0. Όμως μπορεί να ξεκινήσω μια άσκηση έτσι, αλλά σαν β' ερώτημα να σας πω, δώστε έναν άλλον συνδυασμό segment τιμής και offset που να έχει την ίδια διεύθυνση. Την ίδια φυσική διεύθυνση. Πρέπει να σκεφτείτε ουσιαστικά έναν συνδυασμό άλλο που όταν γίνεται OR μεταξύ τους βγάζει F. Τα πράγματα είναι πολύ απλά, είναι πολύ πιο απλό από ό,τι φαντάζεστε. Εφόσον είπαμε το F ότι κυριαρχεί, όποιον έβαζα εδώ πέρα άλλον αριθμό στη θέση του 2, το αποτέλεσμα θα ήταν το ίδιο. Επομένως, και το 53FA0 θα ήταν η ίδια φυσική διεύθυνση και το 57FA0 θα ήταν η ίδια και το 5FFA0 θα ήταν το ίδιο και το 50FA0 θα ήταν το ίδιο. Όλα το ίδιο θα έβγαζαν. Βέβαια, θα μπορούσατε να τροποποιήσετε αυτό εδώ, το ψηφίο. Και να πείτε ότι βάζω εδώ το F και εδώ βάζω ό,τι θέλω. Οπότε τότε θα φτιάχναμε συνδυασμούς. 5F μπροστά και ό,τι θέλετε εδώ ακολουθούμενο από το α0. Ό,τι και να βάλετε 5F, 0α0, 1α0, 2α0 μέχρι Fα0 θα βγάλει πάλι και αυτό το ίδιο νούμερο. Εδώ. Λοιπόν, νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε διάλειμμα αρκετά με το segmentation.